Η ραδοσκοπία και φυσικά η γεωπαθολογία βασίζεται στην τέχνη της ραδιαισθησίας, η οποία μπορεί να εξασκηθεί με διάφορα εργαλεία, εκρεμές, βέργες, ακόμα και απευθείας μεταπόκριση του σώματος, π.χ. ενός χεριού. Ο ραδοσκόπος και ο γεωπαθολόγος είναι καταρχάς ραδιαισθητικοί, ευαίσθητοι, και εφόσον καλλιεργούν αυτή την ευαισθησία με ασκήσεις και πρακτική εφαρμογή, μπορούν να μετράνε όλο ένα και πιο σταθερά και πιο αξιόπιστα. Μόνο ο άνθρωπος, ως το πιο ευαίσθητο εργαλείο μέτρησης, είναι σε θέση να μετρήσει τέτοιες δυνάμεις και ενέργειες. Η καλύτερη συσκευή είναι το ανθρώπινο σώμα. Έτσι, ορισμένοι άνθρωποι, ραδοσκόποι και γεωπαθολόγοι, έχουν την ευαισθησία και είναι σε θέση με τη χρήση του ράδους να εντοπίσουν και να μετρήσουν τη φυσική και την τεχνική ακτινοβολία. Με τη βοήθεια των εργαλείων, τους υποδεικνύουν στους ιδιοκτήτες ενδιαφερόμενους τους συγκεκριμένους χώρους, τα αρνητικά και θετικά σημεία τους. Στη συνέχεια προτείνουν τρόπους εξουδετερώσης της αρνητικής ακτινοβολίας με τη χρήση ειδικά μελετημένων συσκευών, οι οποίες με τη σωστή τοποθέτηση του χώρου εξουδετερώνουν την αρνητική ενέργεια και εξαγνιάζουν το περιβάλλον. Ο ραδοσκόπος και ο γεωπαθολόγος καλείται να εντοπίσει με τη βοήθεια των ραδοσκοπικών οργάνων τα σημεία που είναι βεβαρημένα με φυσική και τεχνική ακτινοβολία, που μπορεί να πηγάζει από τεκτονισμό γεωλογικών ρηγμάτων στα φυσικά υποστρώματα της γης, υπόγειες ροές νερού, διασταυρώσεις ενεργειών, δικτύων, καθώς επίσης και αρνητική ενέργεια λόγω ραδιενέργειας κοσμικών και ατμοσφαιρικών ακτινών. Στη συνέχεια, προτείνει στον ενδιαφερόμενο πιθανές λύσεις και αλλαγές, συμβάλλοντας σε μεγάλο βαθμό στη δημιουργία των καθαρών από αρνητική ενέργεια χώρων και για την αποφυγή των προβλημάτων της ανθρώπινης υγείας, που οφείλονται σε φυσικές και τεχνικές ακτινοβολίες, όπως προβλήματα στον ύπνο, στην πεπτική λειτουργία, στη σπονδυλική στήλη, στο αναπνευστικό σύστημα, πονοκεφάλους, ρευματισμούς, διάφορες μορφές καρκίνου. Ο ραδοσκόπος εντοπίζει επίσης τα κατάλληλα σημεία για την άντληση νερού, πετρελαίου και εξόρυξη ορυκτού πλούτου. Η ραδοσκοπία έχει παράδοση πολλών χιλιάδων ετών. Η άσκησή της ήταν συνήθις φαινόμενο σε διάφορες ομάδες και φυλές και κουλτούρες σε όλες τις ιστορικές περιόδους. Αν και δεν είχε αναγνωριστεί ως επαγγελματική ιδιότητα, οι ιερείς δάσκαλοι και άλλοι εφάρμοζαν αυτή την τέχνη, ήδη από προϊστορικά χρόνια, διαγράφοντας την πορεία της μέσα από τους αιώνες. Μέχρι και σήμερα εξακολουθεί να είναι ο μοναδικός τρόπος μέτρησης της γήινης ακτινοβολίας και των ενεργειακών δικτύων. Σπηλαιογραφίες στη Βόρεια Ζαχάρα το 6000 π.Χ. απεικονίαζαν ράδους και κρεμές, εικόνες ετάφου στην κοιλάδα των βασιλιάδων στην Αιγύπτο το 3000 π.Χ., δείχνοντας επίσης ράδους και κρεμοί να χρησιμοποιούνταν από τους ιερείς. Μόλις τον περασμένο αιώνα άρχισε πάλι να γίνεται η σύνδεση της ακτινοβολίας της γης με την υγεία των ανθρώπων. Σε ένα ιατρικό συνέδριο στη Μόσχα το 1931 διαπιστώθηκε η ανάγκη ριζικών αλλαγών στην ιατρική επιστήμη σχετικά με την αιτία της ασθένειας του καρκίνου. Η εκδοθήσα μελέτη το 1985 αναφέρει πάνω από 750 περιπτώσεις καρκίνου, ασθένειες στο τελικό στάδιο, που θεραπεύτηκαν επιτυχώς αφού μεταφέρθηκαν σε περιοχές χωρίς ροές νερού ή αφού καθαρίστηκαν οι χώροι από τις αρνητικές ενέργειες με τη βοήθεια ραδοσκόπων. Από τη δεκαετία του 70 χρησιμοποιούνται οι μεθόδοι της ραδοσκοπίας από φυσικούς και εναλλακτικούς θεραπευτές για τον εντοπισμό ενεργειών κόβων ή μπλοκαρίσματων, δηλαδή σημεία στο ενεργειακό σύστημα του ανθρώπου όπου η ενέργεια δεν ρέει σύμφωνα με τη φύση τους. Η ραδοσκοπία μπορεί να αξιοποιηθεί επίσης πολύ αποτελεσματικά για την ανίκνευση βλαβών ή ανεπαρκής λειτουργίας οργάνων, αδενών, ενεργειακών κέντρων, για την ανίκνευση συμβατότητας με τα τρόφιμα, φάρμακα και πολλά άλλα. Η ραδοσκοπία είναι η τέχνη της ανίκνευσης, όπου χρησιμοποιώντας ένα εκρεμές ή μια ράδο ζητάμε απαντήσεις ή καθοδήγηση για θέματα που δεν είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε. Η απάντηση αυτή έρχεται από τον ανώτερο εαυτό μας, καθώς έχει διαπιστωθεί η σύνδεση του ατομικού μας υπερσυνείδητου με το συλλογικό υπερσυνείδητο που γνωρίζει τα πάντα. Η συμπατική αυτή οντότητα με την οποία προσπαθούν να συνδεθούν και να επικοινωνήσουν οι ραδοσκόποι ώστε να τους δοθούν απαντήσεις στα ερωτήματά τους είναι αυτό που αποκαλούμε πανταγνώστης, ύψιστος, δημιουργός, ακασικά αρχεία, Θεός, Θεία Δύναμη, Σύμπαν, ανώτερη ενέργεια, φως. Η συνεχής προσπάθεια για την επικοινωνία είναι μια άσκηση με την οποία ενεργοποιούμε τις ψυχικές και εθερικές μας δυνάμεις ώστε να περάσουν από την ατράνεια στη λειτουργία και να επιτελέσουν το σκοπό της ύπαρξής τους.
Η τέχνη της ραβδοσκοπίας χρησιμοποιήθηκε στην αρχαιότητα, αρχικά για την έβρεση νερού και στη συνέχεια για την έβρεση μεταλλευμάτων, χαλκό, χρυσό, σίδερο κλπ. Αργότερα για την ανίχνευση της αιτίας μιας ασθένειας ή επιδημίας ή και μετέπειτα για την πρόβλεψη μελλοντικών γεγονότων. Σπηλαιογραφίες που χρονολογούνται από το 6000 π.Χ. δείχνουν ανθρώπους να κρατούν ράβδους ή μπαστούνια, που πιθανόν να ήταν και αναφορές για τα πρώτα μαντικά εργαλεία. Τα πιο γνωστά μπαστούνια, η ράβδος, είναι του Μωυσή, που σύμφωνα με τις βιβλικές αναφορές ανήγνευσε νερό μέσα από έναν βράχο. Από τότε μέχρι τώρα, τα ραβδοσκοπικά όργανα είναι σημαντικά εργαλεία στα χέρια ευαίσθητων και εξελιγμένων ανθρώπων, που τα χρησιμοποιούσαν για το καλό των τοπικών κοινωνιών και για των συνανθρώπων τους. Με την τέχνη της ραβδοσκοπίας επιλέχθηκαν και περισσότερες τοποθεσίες που χτίστηκαν αρχαίοι ναοί και χώροι λατρείας. Σήμερα η τέχνη της ραβδοσκοπίας έχει πάρει πολύ μεγαλύτερες διαστάσεις και οι γνώσεις των προηγούμενων αιώνων μας έχουν ανοίξει νέους ορίζοντες στις έρευνες και στις αναζητήσεις για κρυμμένους θησαυρούς.